Λοιπόν, εδώ έχουμε στη Filmark έχουμε τη δυνατότητα, έχουμε το υλικό εδώ στο χώρο μας και μπορούμε άμεσα να εξυπηρετήσουμε σε 3 εργάσιμες τον κάθε πελάτη με μεταβλητή διαφάνεια σε ό,τι διάσταση χρειάζεται. Εδώ είναι τα εργαλεία μας που κόβουμε το φιλμ και κάνουμε την τυποποίηση εδώ στην Ελλάδα. Είμαστε αποκλειστικοί αντιπρόσωποι της Filmbase, της εταιρείας. Έχουμε όλα τα προϊόντα τους και μεταβλητή διαφάνεια και κρίσταλα LED και ό,τι μπορεί να φανταστεί ο καθένας από τεχνολογικά καινοτόμα προϊόντα. Λοιπόν, έχουμε κόψει εδώ τις μεταβλητές διαφάνειες που είναι να τοποθετηθούν αύριο σε ένα χώρο γραφείων, να κλείσουμε τελείως ένα χώρο με μεταβλητή διαφάνεια. Στην ουσία δίνουμε μια λύση, αντί να κλείσουμε το χώρο με οτιδήποτε άλλο υλικό το οποίο στην ουσία μας μπλοκάρει το οπτικό μας πεδίο. Με τη μεταβλητή διαφάνεια μπορούμε ανά πάσα στιγμή και να ελέγξουμε το χώρο, αλλά και να δούμε τι έχουμε στο δίπλα δωμάτιο. Είναι ένα πολύ ωραίο καινοτόμο προϊόν, το οποίο είναι τεχνολογικά μπροστά. Εδώ στην ουσία αφαιρούμε ένα κομμάτι του υλικού για να μπορέσουμε να προσθέσουμε το χαλκό μας και να δώσουμε ρεύμα σε αυτό το φιλμ. Είναι μια επεξεργασία που κάνουμε εδώ σε εγκαταστάσεις μας και έτσι έχουμε άμεσα έτοιμο το υλικό μας. Τώρα θα γυρίσουμε να κόψουμε και την αντίθετη πλευρά. Θα γυρίσουμε τα φιλμ μας για να κόψουμε και την άλλη πλευρά. Εδώ λοιπόν είναι η πάστα, Silver Paste λέγεται, από την εταιρεία. Είναι αυτή που δημιουργεί το καλό αγωγό του ηλεκτρισμού πάνω στο φιλμ. Χωρίς αυτό το υλικό δεν γίνεται να έχουμε καλό αγωγό ηλεκτρικής ενέργειας. Είμαστε έτοιμοι να καθαρίσουμε επιφάνειες που έχουμε κόψει για να μπορέσουμε να βάλουμε την ασημή πάστα για να δημιουργήσουμε αγωγό καλής ενέργειας. Αυτοί οι φίλοι μας, οι Κινέζοι, τα κάνουν και φαίνονται όλα πάρα πολύ εύκολα, αλλά τελικά όλα θέλουν λεπτομέρεια και έχουν τη λεπτομέρεια, αλλά όχι ότι δεν την έχουμε εμείς οι Έλληνες. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να βάλουμε τα ρεύματά μας πάνω. Γιατί βγήκαν οι βαθμοί και αυτά είναι τα καλά νέα της ημέρας. Στην ουσία έκανα ένα κομμάτι φιλμ που έρχεται σε ρολό μεγάλο, το τυποποίησα και το έκανα να κάνει αυτή τη λειτουργία. Μπορεί να μπει σε πάρα πολλά πράγματα, σε διακοσμητικά στοιχεία, σε μπάνια, σε γραφεία, σε συνεδριακούς χώρους, σε αίθουσες meeting. Ένα κομμάτι φιλμ με υγρούς κρίσταλους της Filmbase, που είμαστε οι αποκλειστικοί αντιπρόσωποι στην Ελλάδα. Από αδιάφανο το κάνουμε διάφανο. Και αυτή είναι η καινοτομία του προϊόντος. Γιατί μπορούμε να πιάσουμε τα πάντα και να δημιουργήσουμε ανοιχτό χώρο. Εκεί που δεν έχουμε, αντί να το κλείσουμε με μια γυψανίδα, δημιουργούμε ένα ανοιχτό χώρο ανά πάσα στιγμή. Filmark λοιπόν, η εταιρεία μας για την Ελλάδα.